Μερικές ώρες. Αυτές έμειναν να με χωρίζουν από το βήμα που χρόνια ήθελα να κάνω. Αρκετός χρόνος για να σκεφτώ όλα τα ταξίδια που έχω κάνει μέχρι σήμερα. Να σχηματίσω ξανά εικόνες από τα τοπία που έχω διασχίσει, να ζωγραφίσω στιγμές από κάθε μου ταξίδι. Με τον ήλιο να ανατέλει δίπλα μου, με το πορτοκαλί στον ορίζοντα και τον φρέσκο δροσερό αέρα να περνάει από το κράνος μου, παρατηρώ τη φύση να ξυπνάει σιγά σιγά, ενώ σκέφτομαι πως ένας πρωινός καφές θα ήταν ό,τι πιο ιδανικό μέσα στην επόμενη ώρα. Βλέπεις, δεν έχω προλάβει να πιω. Αλλά η λαχτάρα του ταξιδιού με κρατάει με ανοιχτά μάτια. Αντιλαμβάνομαι την αρμονία του στιγμιότυπου. Είναι μια στιγμή γεμάτη ανυπομονησία και αισιοδοξία, καθώς η μέρα αρχίζει να ξεδιπλώνεται μπροστά μου. Και είναι η μέρα που για πρώτη φορά θα περάσω τα σύνορα της χώρας μου με μηχανή. Σε πολλούς θα φανεί απλό, ίσως και υπερβολικό, αλλά για μένα αυτή η στιγμή είναι ένα σημείο καμπής. Είναι ένα κεφάλαιο που κλείνει και ένα καινούριο που ανοίγει. Είμαι ευγνώμων για τα ταξίδια που έχω κάνει ως σήμερα, αλλά ανυπομονώ να γράψω νέες σελίδες στο ταξιδιωτικό μου ημερολόγιο. Και σήμερα είναι η πρώτη σελίδα. Χαμένος στις αρχικές μου σκέψεις, η πρώτη στάση έφτασε γρήγορα. Μια γρήγορη ένεση καφεΐνης στον οργανισμό ξύπνησε το σώμα μου και μου έδωσε την όθηση που χρειαζόμουν για να ταξιδέψω για τις επόμενες πολλές ώρες. Για μένα το ταξίδι δεν είναι αγώνας ποιος θα φτάσει πιο μακριά. Ταξίδι είναι η εμπειρία της στιγμής, εκεί που τίποτα δεν είναι τόσο οικείο που πλέον το θεωρείς δεδομένο. Για μένα δεν υπάρχει πολυτέλεια στο ταξίδι. Το ίδιο το ταξίδι είναι μια πολυτέλεια. Και γίνεσαι ακόμα πλουσιότερος όταν τη μοιράζεσαι με καλούς φίλους. Και κάπως έτσι κατέληξα να κινούμε βόρεια σε έναν δρόμο που έχει πολύ λίγα να σου προσφέρει. Αλλά σήμερα έχει κάτι το διαφορετικό. Καθώς συνεχίζω το ταξίδι μου προς τα σύνορα, το μυαλό μου αρχίζει να ασχολείται με τη Βουλγαρία, τη χώρα που θα διασχίσω για πρώτη φορά. Σκέφτομαι την πολιτιστική κληρονομιά, τα τοπία και την ιστορία που με περιμένουν να ανακαλύψω. Αναρωτιέμαι για τα χρώματα και τα αρώματα του μέρους και προσπαθώ να φανταστώ τους ορεινούς δρόμους της Ροδόπης. Και κάπου εκεί η ανυπομονησία μου μετατρέπεται σε αναμονή. Αναμονή για να περάσω αυτά τα σύνορα και να βυθιστώ στην ξεχωριστή ομορφιά και τη μαγεία της Βουλγαρίας. Δεν με πειράζει καθόλου. Πρώτα απ' όλα πρέπει να βγάλω το κράνος από τα μυγάκια μου. Μα εννοείται. Και εγώ το ίδιο θα κάνω. Θα πάω να πάρω μαντιλάκια. Έχω λίγο κράνος στα μυγάκια μου. Όλα καλά. Έχει αυτόματο καθαρισμό το... Καλό. Μετά από 5 ώρες περάσαμε το βαρετό κομμάτι. Από εδώ και πέρα αρχίζουν τα καλύτερα.
Αφήνοντας πίσω τη Θεσσαλονίκη, την τελευταία στάση πριν τα σύνορα, αρχίζουν να με πλημμυρίζουν τα συναισθήματα του πρωτάρη. Από τη μία πλευρά νιώθω χαρά και ανυπομονησία για την οδήγηση σε μία άλλη χώρα, για τον πολιτισμό της και τους ανθρώπους της. Απ' την άλλη, αφήνω πίσω μου την Ελλάδα και μπαίνω σε ένα άγνωστο μέρος με μια ελαφρά ανησυχία για το πώς θα ανταποκριθώ στην πρόκληση και το πώς θα επικοινωνήσω με τους ανθρώπους της Βουλγαρίας. Και τώρα η μόνιμη ερώτηση: προσπερνάς την ουρά με τα αυτοκίνητα? Η απάντηση είναι ναι. Σκέψου το καλοκαίρι με 40 βαθμούς να περιμένεις 1 και 2 ώρες κάτω από τον ήλιο, τη στιγμή που οι άλλοι στο αυτοκίνητο απολαμβάνουν τον κλιματισμό τους. Τώρα εδώ δεν χωράμε ούτε ανάμεσα να περάσουμε, θα περιμένουμε να βρούμε κάποιο κενό. Λίγη ώρα μετά το κενό βρέθηκε και με την ανοχή και την ευγένεια Ελλήνων και Βούλγαρων που περιμένουν υπομονετικά τη σειρά τους, πέρασαμε ανάμεσα από τα αυτοκίνητα για να βρεθούμε μπροστά στον έλεγχο των εγγράφων. Για τη Βουλγαρία και τις περισσότερες από τις βαλκανικές χώρες η ταυτότητα είναι αρκετή, αρκεί βέβαια αυτή να είναι νέου τύπου. Και για να μην την πατήσετε όπως και εγώ, ο δεύτερος έλεγχος βρίσκεται ακριβώς μετά τον πρώτο. Α, αυτό εννοούσε η άλλη δίπλα. Γιατί εγώ κατάλαβα και κάτω δίπλα. Ξεφτύλα γίναμε πάλι. Η Βουλγαρία είναι μια χώρα που τις τελευταίες δεκαετίες βρίσκεται σε ένα μεταβατικό στάδιο. Από το κομμουνιστικό καθεστώς, το 90 πέρασε στο δημοκρατικό πολίτευμα και 17 χρόνια μετά εντάχθηκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όλο αυτό έχει ακόμα και σήμερα επιπτώσεις στη ζωή της χώρας και στην οικονομία που προσπαθεί να αναπτυχθεί. Η πρώτη εικόνα που θα δει κάποιος είναι ανάμεικτη, ελληνικό και βουλγάρικο στοιχείο, ανακατεμένα σε άναρχη μορφή, σε ένα διάφορο περιβάλλον. Αναπόφευκτα το πρώτο πράγμα που θα παρατηρήσει κανείς είναι η διαφορά στα κόστη των αγαθών. Η κατοστάρα έχει 1,56 και η απλή 1,35. Το τοπίο στην περιοχή των συνόρων είναι ποικίλο, εντυπωσιακό, ένας συνδυασμός φυσικής ομορφιάς με γεωργική δραστηριότητα και μια ιδιαίτερη ποικιλομορφία. Ο δρόμος έχει κάποιες παγίδες, αλλά σε γενικές γραμμές είναι καλός, για όσο τουλάχιστον μείνουμε σε αυτόν πριν στρίψουμε για τα βουνά της Ροδόπης. Αφήνοντας πίσω την εθνική οδό, η φύση άρχισε να αποκτά πρωταγωνιστικό ρόλο. Ένιωθα ότι βρισκόμουν στο στοιχείο μου σε αυτό που έχω συνηθίσει να βλέπω κατά τη διάρκεια των χρόνων που οδηγώ μοτοσικλέτα. Περνώντας μέσα από τα πρώτα χωριά, άρχισα πλέον να καταλαβαίνω τη διαφορετικότητα. Σε αυτό το βαλκάνιο σκηνικό βλέπεις πως σιγά σιγά εμφανίζονται μπροστά σου στερεότυπα που ίσως πολλοί να έχουμε στο μυαλό μας. Και αμέσως μετά, ο στενός επαρχιακός δρόμος του νότιου Μπλαγκόευγκραντ με τα ψηλά πράσινα δέντρα σου δείχνει πως πρωταγωνιστής σε αυτό το κομμάτι της χώρας σίγουρα είναι η φύση. Το Μπλαγκόευγκραντ, αν το λέω και σωστά, είναι το πιο νοτιοδυτικό κομμάτι της Βουλγαρίας. Συναντάει νότια την Ελλάδα και δυτικά τα Σκόπια. Είναι το πρώτο που συναντάμε μπαίνοντας στη Βουλγαρία από τον Προμαχώνα. Οι περισσότεροι θα ξέρετε την περιοχή από το πολύ γνωστό χιονοδρομικό κέντρο του Μπάνσκο. Εμείς κινούμαστε λίγο πιο χαμηλά, παράλληλα σχεδόν με τα ελληνικά σύνορα, σε μια διαδρομή που όπως βλέπετε ξεκίνησε πολύ όμορφα. Έχοντας στο μυαλό μου το χάρτη, απολάμβανα τη διαδρομή που είχαμε χαράξει τις προηγούμενες ημέρες. Η διαδρομή αυτή περιέλαμβανε τη διάσχιση των επαρχιών Μπλαγκόευγκραντ και Σμόλιαν για να φτάσουμε στο φαράγγι του Τρίγκραντ και στη σπηλιά του Διαβόλου και από εκεί να διανυκτερεύσουμε στο χωριό Τρίγκραντ.
Δεν χρειάζεται και πολύ για να καταλάβεις τις ομοιότητες που έχει αυτό το κομμάτι της φύσης της Νότιας Βουλγαρίας με την Ελλάδα. Άλλωστε η Ροδόπη είναι μια οροσειρά της νοτιοανατολικής Ευρώπης που εκτείνεται κυρίως στη Βουλγαρία και κατά μόλις 10% στη χώρα μας. Στο τμήμα που βρίσκεται επί βουλγαρικού εδάφους θα συναντήσει κανείς πολλούς ποταμούς και λίμνες, με την πιο μεγάλη και γνωστή τη λίμνη του Ντοσπάτ, δίπλα στην ομώνυμη πόλη. Και για να φτάσει κανείς στον Ντοσπάτ θα πρέπει να περάσει από αυτή εδώ την υπέροχη διαδρομή. Αυτό το στενό επαρχιακό δρόμο με τα πανύψηλα έλατα αριστερά και δεξιά, έτσι να ρίχνουν τη σκιά τους, και τη θερμοκρασία λίγο, η αλήθεια το χρειαζόμαστε. Μην νομίζετε ότι ξέρω τι θα δω, ούτε πότε θα φτάσουμε στο Τιγκράτ, δεν ξέρω τίποτα. Να πω την αλήθεια, δεν με νοιάζει κιόλας. Είναι απολαυστικό όλο αυτό. Αυτή η υπέροχη μυρωδιά του ξύλου, του δάσους, δεν θα τη βρείτε ούτε στα πιο ακριβά αρωματοπολία του πλανήτη. Μια στάση για να ρίξουμε μια ματιά στο χάρτη και να τεντώσουμε λίγο τα πόδια μας ήταν ιδιαίτερα ελκυστική ιδέα. Γενικότερα, λίγα λεπτά στάση σε ένα μέρος είναι σίγουρο πως συμπληρώνουν την εικόνα και σε κάνουν να συνειδητοποιήσεις που βρίσκεσαι. Βρισκόμαστε στη μέση κάπου, μέσα στο πράσινο, τη δροσιά και την ησυχία, και πάμε κάπου που δεν ξέρω πως είναι. Από εδώ τώρα είναι η Ελλάδα, έτσι. Κοίτα να δεις πράγματα. Νομίζω ότι μπορούμε να φεύγουμε κιόλας. Πολύ ωραίο αυτό το μέρος. Και τα μικρά σπίτια στο λιβάδι εδώ πέρα, Επιχείρηση είναι αυτή. Ανταλλαγή με Krypton X. Αυτό είναι το Γκότσε Τέλτσεφ, μια πόλη που πήρε το όνομά της από ένα σπουδαίο επαναστάτη για τους Βούλγαρους. Πριν την ονομάσουν έτσι, λεγόταν Νευροκόπ. Και αν αυτό σας θυμίζει κάτι, ναι, είναι το Άνω Νευροκόπη. Έχοντας περάσει τον Τέλτσεφ, ήμασταν ήδη στα μισά της διαδρομής. Μια διαδρομή που, αν και είχε όλα τα γνώριμα χαρακτηριστικά που συνήθως συναντώ, μου φάνηκε κάπως διαφορετική. Και αυτό γιατί στο δρόμο μας περάσαμε από μικρά χωριά και πόλεις που σου δίνουν την εντύπωση μιας χώρας παραδοσιακής που προσπαθεί ταυτόχρονα να εξυγχρονιστεί και να μπει σε ένα άλλο μοντέλο χωρίς ακόμα να το έχει καταφέρει. Δίπλα από πολυκατοικίες θα συναντήσεις τούβλινα ασοβάτιστα σπίτια ή ακόμα και παραπήγματα που μέσα ζουν οικογένειες. Θα δεις ένα τζαμί δίπλα σε μια εκκλησία ή ένα κάρο δίπλα σε ένα πολυτελές αυτοκίνητο. Και είναι αυτή η ποικιλομορφία που, πέρα από την ομορφιά του τοπίου, για μένα κάνει ενδιαφέρουσα τη Βουλγαρία και τους ανθρώπους της. Και παράλληλα με έκανε να ανυπομονώ να γνωρίσω από κοντά αυτή την κουλτούρα και τους ανθρώπους. Θα δείτε και πολλά τέτοια σημεία όπως αυτό εδώ. Έχω ήδη συναντήσει αρκετά. Στη Ροδόπη είναι ιδιαίτερα ανεπτυγμένη η δασοκομεία, ο καπνός και η εξόρυξη της πέτρας. Και δεν είναι υπερβολή να σας πω ότι βλέπω κάτι τέτοιο κάθε 5 με 10 στροφές του δρόμου. Για τελευταίο ανεφοδιασμό πριν το Τρίγκραντ επιλέξαμε τη Σατόβτσα και εκεί φάνηκαν και τα πρώτα επικοινωνιακά προβλήματα. Το κακό είναι πως θέλουν και δεν θέλουν να μιλήσουν αγγλικά εδώ, οπότε δεν θα είναι και τόσο εύκολο να συνεννοηθούμε άμεσα.
πώς θα τους πω, Μπενζινιέτοφ καπούτ, και πώς είναι εκατοστάρα στα βουλγάρικα, πού να ξέρω. Νομίζω γενικότερα πως θα παίξει πολύ νοηματική εδώ πέρα. Με γεμάτα ρεζερβουάρ συνεχίσαμε την πορεία μας προς το ξενοδοχείο. Μας είχαν μείνει μόλις 60 χιλιόμετρα μέχρι το Τρίγκραντ, αλλά το GPS μου έδειχνε πως είχαμε ακόμα 1 ώρα και 20 λεπτά. Και αν ήδη είχαμε διανύσει πολλές ώρες πάνω στη σέλα, αυτά που έβλεπα με έκαναν να θέλω να μην τελειώσει σύντομα το ταξίδι μας. Παίρνουμε τηλέφωνο. Παίρνουμε τηλέφωνο από το ξενοδοχείο για να μας πούνε ακριβώς που είναι. Καλά θα πάει και αυτό. Hello. We are the client for tonight for your hotel. We are in Borino. I think we'll be there in 20 minutes or something, okay? Μετά από 11 ώρες στο δρόμο έχει αρχίσει να μας βγαίνει κούραση. Perfect. Thank you very much. Goodbye. Μετά από περισσότερες από 11 ώρες στο δρόμο, η κούραση είχε αρχίσει να επηρεάζει το σώμα μου. Παρ' όλα αυτά, η ανυπομονησία και η περιέργεια για τον προορισμό μου παρέμεναν ακλόνητες. Αν και κουρασμένος, η αίσθηση της ελευθερίας και η αγάπη για το ταξίδι με κρατούσαν σε εγρήγορση με το συνεχές πράσινο να γεμίζει τις εικόνες μου. Δεν είχαν μείνει περισσότερο από 20 χιλιόμετρα ακόμα και μερικά λεπτά της ώρας για να φτάσουμε στο Τρίγκραντ. Κατά μία έννοια, δεν ήθελα να σταματήσει η οδήγηση, παρότι κουρασμένος ένιωθα πως θα μπορούσα να κάνω ακόμα αρκετά χιλιόμετρα για να δω περισσότερα πράγματα και μέρη. Ήξερα πως η περιπέτεια ήταν ακόμα μπροστά μου, θα είχα 2 ημέρες να μείνω σε αυτό το μέρος και να ζήσω μια εμπειρία που με τρόμαζε από όσα είχα διαβάσει. Το σπήλαιο του λαιμού του διαβόλου, ή όπως το λένε εδώ, διαβολσκό γκούρλο. Ένα μέρος στα έγκατα της Ροδόπης με δυσθεώρητες αναλογίες και έντονη μυθολογία, που προκαλεί φόβο αλλά ταυτόχρονα και δέος. Αυτό όμως που δεν ήξερα ήταν η εικόνα που θα έβλεπα μπροστά μου φτάνοντας δίπλα από τον ποταμό Τριγκράτσκα. Ήταν μια εικόνα που παρά τα όσα ταξίδια έχω κάνει, θεωρώ πως είναι η πιο εντυπωσιακή και αξέχαστη εμπειρία μου μέχρι σήμερα.
Το φαράγγι του Τρίγκραντ είναι ένα εντυπωσιακό έργο της φύσης. Οι υψηλοί απότομοι βράχοι πλαισιώνουν τον δρόμο και σε κάθε στροφή αποκαλύπτουν κάτι καινούριο. Αυτό το κομμάτι γης είναι μία από τις φυσικές καλονές της Βουλγαρίας που αποδεικνύει ότι η φύση μπορεί να δημιουργήσει θαύματα που ξεπερνούν τη φαντασία μας. Ο ήχος των καταρρακτών που κατακλείζει τον αέρα σερβίρεται σαν φυσική συμφωνία, ενώ η δροσιά του φυσικού ποταμού που διασχίζει το φαράγγι θα αναζωογονήσει την ψυχή σου. Και όταν βρεθείς εδώ θα αισθανθείς την πραγματική έννοια του θαυμασμού και της απόλαυσης της φύσης. Από το βάθος του φαραγγιού, οι βράχοι αποκαλύπτουν τις μοναδικές σχηματισμένες από το χρόνο σπηλιές. Είναι σαν να βρίσκεσαι σε μια άλλη διάσταση, όπου η φύση έχει δημιουργήσει ένα κόσμο μαγευτικής ομορφιάς με μια έντονη ενέργεια που περιπλέκεται με την ηρεμία. Δεν υπάρχουν αρκετά λόγια για να περιγράψουν τη μαγεία του φαραγγιού του Τρίγκραντ. Εγώ τουλάχιστον δυσκολεύομαι να βρω. Πρέπει απλά να οδηγήσεις σε αυτή την αριστουργηματική διαδρομή για να καταλάβεις πόσο τυχερός είσαι που βρίσκεσαι εκεί. Τι είναι αυτό ρε φίλε, πλάκα μας κάνεις? Τι είναι αυτό εδώ? Υπάρχει αυτό ρε φίλε. Δεν γίνεται να υπάρχει αυτό εδώ. Δεν μπορώ να βρέξεις εσύ όσο θες. Και εκεί που λες ότι δεν ομορφαίνει άλλο τώρα αυτό. Όχι ρε φίλε. «20 λεπτά πραγματικής απόλαυσης». 20 λεπτά που δεν έχεις λόγια που αντιστοιχούν σε αυτά που είδες. Δεν ξέρω τι να πω. Αλήθεια, δεν ξέρω. Και ενώ φτάσαμε στο προορισμό μας στο Τρίγκραντ, το μόνο που έχω να πω είναι πως ήταν η ωραιότερη διαδρομή ever. Το υπογράφω 1000 φορές. Το περίμενες αυτό το πράγμα? Έχω μείνει με ανοιχτό το στόμα μέσα από το κράνος, δεν το βλέπεις. Έχω φάει 5 μυγάκια τόση ώρα. Δεν υπάρχει αυτό που είδαμε. Το πιο απίστευτο τοπίο που έχω περάσει ποτέ. Πραγματικά άξιζε όλο το δρόμο μέχρι εδώ. Να σου πω κάτι, δεν με ενδιαφέρει να μην δω τίποτε άλλο. Απλά να ξαναδώ αυτό. Αύριο θα γίνει ενδελεχής παρακολούθηση. Δεν το πίστευα, ούρλιαζα ρε, μόνος μου ούρλιαζα.
Υπέροχο. Hello. Hello. The Hello. guest house. Η Γλύκα. Η Γλύκα, yes. Yes. Go. Perfect. Αντί να τους βρούμε, μας βρήκανε. Μετά από τόσα χιλιόμετρα η τόνωση για το σώμα ήταν πραγματικά απαραίτητη. Μερικά λεπτά χαλάρωσης με φυσικό χυμοαρώνια από την Φιλέβεια ήταν αρκετά για να ανακτήσω τις δυνάμεις μου και να κάνω μια πρώτη περιήγηση στο χωριό. Η αλήθεια είναι πως οι πρώτες εικόνες του χωριού μου έδειξαν πως πρόκειται για κάτι διαφορετικό από όλα όσα έχω δει και ο βροχερός καιρός με την απόλυτη ησυχία έξω δημιουργούσε μια ατμόσφαιρα μυστηρίου. Το Τρίγκραντ έχει μια πλούσια ιστορία που εκτείνεται πίσω στους αρχαίους χρόνους. Η περιοχή έχει γνωρίσει κατοίκους από τους Θράκες, τους Ρωμαίους και τους Οθωμανούς, ενώ το ίδιο το χωριό έχει ιστορική αξία. Λόγω του μικρού πληθυσμού και της απομακρυσμένης τοποθεσίας του μέρους, είναι εμφανείς οι δυσκολίες στην οικονομική ανάπτυξη και την πρόσβαση σε απασχόληση και υπηρεσίες. Η αλήθεια είναι πως πρόκειται για ένα πολύ μικρό παρατημένο χωριό, μάλλον πρέπει να υπάρχουν ελάχιστοι κάτοικοι που μένουν εδώ. Δεν έχει και πολλά πράγματα, είναι μεν γραφικό, ειδικά τώρα με τη βροχή. Στο κεντρικό το δρόμο μπορεί να βρείτε και λίγα περισσότερα μαγαζιά, ίσως για να φάτε τέτοια πράγματα. Οπωσδήποτε να έχετε λέβα εδώ, όχι ούτε ευρώ ούτε κάρτα. Μερικοί δέχονται ευρώ, αλλά πολύ λίγο. Κάρτα ποτέ. Η περιοχή εξαρτάται κυρίως από τουρίστες που έρχονται για να εξερευνήσουν το εκπληκτικό Φαράγγι, να επισκεφθούν το σπήλαιο του διαβόλου και να απολαύσουν ορειβασία, πεζοπορία και να κάνουν εξερεύνηση της φυσικής ομορφιάς της ορεινής Βουλγαρίας. Αυτό το χωριό ζωντανεύει στις 7 Αυγούστου, γιορτάζουν τον Ορφέα με κάποιες αρχαίες τελετουργίες, με χορούς, με μουσική και γίνεται έστω και για μία μέρα πόλος έλξης από τους ανθρώπους της γύρω περιοχές. Παρ' όλα αυτά, είναι ένα μέρος που όταν μπει στα δικά του πλαίσια σου προσφέρει τη δική του μικρή περιπέτεια. Το Κέλν τι είναι? Πατατνίκ? Πατατνίκ. Έχει και γκριλ, κρατικά. Έχει και αρκούδα. Αρκούδα γκριλ. Δεν αρπώ. Αρκούδα στο γκριλ. Θα πιούμε βουλγάρικη μπύρα. Σαν Άμστελ. Σαν ερωμένη Άμστελ. Είναι ακόμα χειρότερο. Πραγματικά. Ναι. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι δεν το λες οδεί στην ποσότητα, αλλά τέλος πάντων. Ελπίζω τουλάχιστον να είναι στην ποιότητα. Ήταν όμως φρέσκο, το φτιάξαμε τώρα. Τώρα το σφάξαμε. Γι' αυτό άρεσε. Αυτό που βλέπω εδώ είναι άλλη φάση. Αυτή η απόλυτη ησυχία. Μπορώ να πω ότι είναι και λιγάκι ανατριχιαστική. Ειδικά αργά το βράδυ που σβήνουν όλα τα φώτα παντού και νομίζεις πως έχει γίνει αποκάλυψη και έχει μετατραπεί σε πόλη φάντασμα. Τα πάντα κλειστά, με να ακούς τη βροχή, τα 2 σκυλιά εδώ που βάφτισα, ο Αποστόλης και ο Σίμος, να τριγυρνάνε και αυτή η ησυχία. Θα μπορούσε πολύ εύκολα να είναι πίστα για το Resident Evil. Αλήθεια. Πρέπει να το ζήσεις για να καταλάβεις τι εννοώ. Μόλις λίγα χιλιόμετρα από το χωριό, οι επιβλητικοί βράχοι του Φαραγγιού εμφανίστηκαν ξανά, μόνο που αυτή τη φορά η διαδρομή μας θα σταματήσει στην είσοδο του σπηλαίου.
Το ύψος είναι απερίγραπτο, πρέπει να ξεπερνάει τα 300 μέτρα. Είναι σαν να βρίσκεσαι ανάμεσα σε δύο γιγάντιους πέτρινους ουρανοξύστες. Και όχι μόνο αυτούς εδώ τους δύο, και εδώ εκεί απέναντι τι γίνεται. Μπιστρό Βαρελότο, ή πιο σωστά Μπιστρό Στρελότου. Αφού βγάλαμε τα εισιτήριά μας, καθίσαμε να φάμε και να πιούμε μία μπύρα, έχοντας στο παράθυρό μας αυτή την απερίγραπτη εικόνα. Ρε φίλε, τι παραπάνω να πεις γι' αυτό? Δηλαδή, άντε, τι να περιγράψεις? Όχι, είναι επισήμως πια το πιο εντυπωσιακό πλάνο φύσης που έχω πάρει και έχω περάσει ποτέ. Αμέσως πριν ήταν ο Βίκος, Χαράδρα. Τώρα είναι αυτό. Και δεν ξέρω αν το ξέρουν αυτό το μέρος ή θα το μάθουν. Δεν ξέρω. Το έχεις δει πουθενά να λένε εδώ, εκεί, ξανά και ξανά και τα βίντεο επαναλαμβάνονται με τα ωραία μέρη. Άρα καταλήγουμε ότι ένα καλό τι είναι όταν έρχεσαι σε μέρη απομακρυσμένα, δηλαδή από τότε κάρτα και με τα ευρώ έχεις θέμα με τα ρέστα και αν τα δεχτούν και αυτά, να έχεις λέβη, να έχεις συνάδελφο. Σίγουρα, σίγουρα, γιατί δεν έχουν και Wi-Fi και ίντερνετ, οπότε δεν μπορούσαν να έχουν και πώς. Στο καλύτερο μέρος της σκέφτομαι. Αν βρεθείτε στην περιοχή, το συγκεκριμένο μαγαζί είναι από τα λίγα που προσφέρει φαγητό και ποτά πολύ κοντά σε αυτά που είμαστε συνηθισμένοι. Και επειδή το μέρος είναι γνωστό σε πολλούς μοτοσυκλετιστές, η γνωριμία και η κουβέντα με κάποιους από αυτούς είναι μέσα στα πλαίσια της μοτοσυκλετιστικής μας κουλτούρας. Ανταλλαγή απόψεων, περιγραφών και διαδρομών. Ο καθένας έχει να σου πει τη δική του ιστορία. Αφού αποχαιρετήσαμε τους βορειοευρωπαίους φίλους μας, είχε έρθει η ώρα να μπούμε στη σπηλιά. Αλίδες Μηχανόβιου. Δεν μπορείς να αντιληφθείς το μέγεθος, έτσι. Καθόλου. Αυτό εδώ το μέρος πίσω μου υποτίθεται ότι ήταν το μέρος όπου βρισκόταν ο Άδης. Και ο Ορφέος κατέβηκε εδώ κάτω για να τον παρακαλέσει να γυρίσει στη χώρα των ζωντανών η αγαπημένη Εφεδριδίκη, η οποία είχε πεθάνει από ένα δάκρυμα παιδιού. Πολύ δύσκολο μπορώ να σας δείξω το πόσο μεγάλο είναι. Είναι ένας τεράστιος στόλος, μπορεί να είναι και 60-70 μέτρα ψηλά. Είναι τεράστιο. Και ακριβώς από κάτω ο θόρυβος ο οποίος έρχεται είναι από το υπόγειο ποτάμι. Εκεί που υποτίθεται ότι βρισκόταν ο Άδης. Πάμε να δούμε. Είναι ένας άλλος κόσμος.
Το εντυπωσιακό σπήλαιο όμως ήρθε στο τέλος να επιβεβαιώσει την τρομακτική φήμη του. 300 πολύ γλιστερά σκαλοπάτια γεμάτα λάσπη σε ανεβάζουν σχεδόν κάθετα με το χάος να βρίσκεται πίσω σου. Οι κλίσεις στις σκάλες είναι τέτοια που απλά αν σηκώσεις το χέρι σου ακουμπάς τα επόμενα σκαλοπάτια. Και για όποιον έχει θέμα με τα ύψη, ο συνδυασμός της κάθετης κίνησης, ο θόρυβος και το ελάχιστο φως είναι μια επίπονη και πραγματικά τρομακτική εμπειρία. Είναι ένα από τα πιο τρομακτικά πράγματα που έχω κάνει στα ταξίδια μου. Αν φοβάσαι τα ύψη, μην πας. Αν δεν έχεις καλή φυσική κατάσταση, μην πας. Γενικά να πας, αλλά μην πας. Φεύγοντας από το Τρίγκραντ έπρεπε οπωσδήποτε να αποχαιρετήσω τον καλό γέρο φίλο μου. Πού είσαι ρε Αποστόλη? Μπορεί να μην τον ξαναδώ, αλλά οι εικόνες αυτού του μέρους θα μείνουν για πάντα στο μυαλό μου. Ελλάδα στο 1 χιλιόμετρο. Γυρνάμε σπίτι. Ή στο επανειδή. Σύντομα.